Γεια παιδιά! Σήμερα θα παίξουμε το Minecraft Pocket Edition Online. Είναι μια καινούργια έκδοση στο Friends. Έχω 3 servers. Εγώ μπαίνω πάντα στο Skywars, μπαίνω λίγο στο SeaGame, αλλά περισσότερο στο Skywars. Πάμε! Θα κάνω ένα special βιντεάκι. Βγήκαμε στο σερβερ μας. Είναι σε κάνα σερβεράκι. Αν έχω την boxy. Αφήστε με να πάω στο play, μαλάκα. Έχω πολύ φωνή. Άμα δεν καταλάβατε τι έγινε τώρα, απλώς ένα πραγματάκι άλλαξε μόνο. Πρέπει να βοηθήσω κάποιον. Δεν θέλουμε να καθόμαστε έτσι τζάμπα μια ώρα για να βλέπουμε τι κάνουμε. Θέλουμε να παίξουμε. Κάτι τέτοιο. Αυτό είναι ένα τυχό μου σερβερ. Ναι. Γι' αυτό πάμε. Εντάξει, καθίσαμε. Θα πάρουμε πρώτα το φαγητάκι. Έχουμε boat. Πρώτο chest, boat. Και arrows. Θα κάνω με έναν φίλο μου ένα challenge που έχω πάρει από τον Captain Panes, δηλαδή το No Armor Challenge. Καλώς. Θέλω φαγητό. Καλό. Okay. Συγγνώμη που δεν μιλάω, αφαιρέθηκα λιγάκι. Μαζεύω λίγο αυτά τα πράγματα, γιατί συνήθισα να παίξω λίγο μόνος. Είναι βράδυ αυτή τη στιγμή. Τραβώ ένα βιντεάκι. Το ελέγξαμε, ok. Και εγώ ελέγξαμε και τι. Όχι. Και πάμε εδώ. Μαζεύουμε μέχρι να πάμε απέναντι. Έχουμε boat, έχουμε arrows, δεν φοβόμαστε. Φοβόμαστε. Προχωράω. Θα προχωρήσω. Δεν ξέρω εσείς τι θα κάνετε. Εγώ έχω και ένα special βιντεάκι που, να σας το πω, τραβάω. Τώρα κλασικά έφτασα πρώτη φορά εδώ. Δεν κάνω πλάκα. Πρώτη φορά φτάνω σε ένα συγκεκριμένο σημείο που πρέπει κάποιος.
Και άλλα arrows. Και άλλο boat. Πανοπλίουλα. Τα online λίγο λαγάρουνε. Όπα, το axe ξεχάσα. Και sword δεν έχουμε. Τώρα, απέναντι πώς θα πάμε, βασικά το αναρωτιέμαι κι εγώ. Είχα έναν που το λέγανε Αγαπουλίνη, έτσι σε Minecraft το όνομα, και ήταν πάρα πολύ καλός, έγινε full diamond σε λίγα λεπτά.